Θεσπιών 46 βρίσκεται ο Τάσος Παπαλεξανδράτος, αρχιτέκτρο μηχανικός, καλός φίλος και συνεργάτης επιστημονικός του σταθμού μας. Τάσο, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα, Τάσο. Καλό απόγευμα, να έχετε κι εσείς. Νομίζω ότι καταρχήν να σε καλωσορίσουμε στη συχνότητά μας. Καλώς σας βρήκα. Και θα τα λέμε πολύ συχνά. Χαίρομαι, χαίρομαι. Νομίζω ότι αυτό που στις μέρες μας είναι πιο σημαντικό, αν δεν έχεις διαφορετική αντίληψη, είναι το εξοικονομώ που έρχεται. Όντως, από μέσα το Δεκέμβρη θα ξεκινήσει το πρόγραμμα Εξοικονομώ Αυτονομώ. Mm-hmm. Και η διαφορά με τα προηγούμενα προγράμματα έχουν το γεγονός ότι μπαίνουν πολύ περισσότερες επιλέξιμες δαπάνες και η χρηματοδότηση είναι σχεδόν στο διπλάσιο έναντι των προηγούμενων προγραμμάτων. Μάλιστα. Δηλαδή για να το καταλάβει αυτό ο κόσμος. Να μας πεις τι εννοείς επιλέξιμες δαπάνες. Δηλαδή τι μπορεί κανείς να φτιάξει αξιοποιώντας το πρόγραμμα Εξοικονομώ. Μπορεί να κάνει αντικατάσταση φυσικά των κουφωμάτων. Μπορεί να κάνει θερμομόνωση, θερμοπρόσωψη. Μπορεί να βάλει φωτοβολταϊκά συστήματα. Μπορεί να βάλει συστήματα παροχής ζεστού νερού χρήσης. Μπαταρίες, για να δημιουργήσει και ένα μέρος αυτονόμησης ουσιαστικά. Και φυσικά στο καινούργιο το πρόγραμμα, το οποίο δεν υπήρχε στα παλιά, είναι και το θέμα του smart home. Δηλαδή? Δηλαδή μπορεί κάποιος να κάνει εξ αποστάσεως, να μπορεί να ελέγξει την κατοικία του και να βλέπει είτε τις καταναλώσεις υπάρχει, έχει ανά πάσα στιγμή μέσα στο χώρο του. Μπορεί να κλείσει ή να ανάψει μια συσκευή εξ αποστάσεως. Παραδείγματος χάρη, θέλω να γυρίσω στο σπίτι μια συγκεκριμένη ώρα και θέλω να βρω ένα ζεστό νερό, ας πούμε, για να κάνω ένα ντους. Πάντα μέσω smart home αυτό, φαντάζομαι, έτσι. Αυτό είναι με το smart home, ναι. Αυτό και μέσω του κινητού τηλεφώνου και τη δυνατότητα που δίνει τα smartphone. Σωστά. Το λέμε, Τάσο, γιατί πολλοί κόσμοι μπορεί να μην γνωρίζει και να του φαίνεται αυτό ότι είναι εικονική πραγματικότητα, ότι δηλαδή γίνεται κάτι τελείως διαφορετικό. Νομίζω ότι πλέον μπαίνει στη ζωή μας αυτό το εξ αποστάσεως. Η πραγματικότητα πια δεν πάβει να είναι εικονική πραγματικότητα. Είναι μια πραγματικότητα που υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια και που εξελίσσεται συνέχεια. Ναι. Mm-hmm. Επίσης, αυτό που είπες για τις μπαταρίες, επειδή πολλοί κόσμος ακούει δεν καταλαβαίνει. Τι είναι, θες να μας το αναλύσεις λιγάκι? Βεβαίως. Το καινούργιο πρόγραμμα ουσιαστικά βάζει τα φωτοβολταϊκά με το σύστημα του Net Metering. Παλιά στο Net Metering που υπήρχε, σαν ξεχωριστό πρόγραμμα, ουσιαστικά κάποιος έβαζε έως 10 kW και μπορούσε να πουλάει στη ΔΕΗ. Τώρα μπορεί να κρατάει και ένα μέρος του ρεύματος που επιθυμεί και να το αποθηκεύει στις μπαταρίες, έτσι ώστε να το χρησιμοποιεί για ιδία κατανάλωση. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργεί και μια μερική αυτονόμηση της κατοικίας, σιγά-σιγά. Mm-hmm. Επίσης, κάποιος σκέφτεται ευκαιρία να διορθώσω πράγματα στο σπίτι μου. Υπάρχουν κρυφές, έτσι, πώς να το πω, ψηλά γράμματα, δηλαδή ένας που έχει ένα σπίτι σε μια αλφα κατάσταση μπορεί απλά να κάνει δύο μικρές βελτιώσεις ή πρέπει να είναι μεγάλη διαφορά από το τώρα και το μετά? Όχι, μπορεί να κάνει κάποιες μερικές βελτιώσεις, απλά να ανέβει δύο κατηγορίες. Η μίνιμουμ κατηγορία που μπορεί να μπει κάποιος στο πρόγραμμα πρέπει να είναι η κατοικία του με πιστοποιητικό ενεργειακής απόδεσης κατηγορίας Γ. Mm-hmm. Και άρα θα πρέπει να φτάσει μετά στην Α? Ναι. Και αυτό πώς γίνεται, δηλαδή ποια είναι τα κριτήρια, γιατί ξαναλέω πολλοί κόσμος τα ακούει αυτά αλλά δεν τα γνωρίζει. Τα κριτήρια είναι να είναι πρώτη κατοικία και με κάποια εισοδηματικά κριτήρια που έχει για να μπορέσει να ενταχθεί στο πρόγραμμα Εξοικονομώ. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Επειδή είπες για φωτοβολταϊκά, περί τίνος ακριβώς πρόκειται? Δηλαδή, έχω το σπίτι μου, εγώ, ας πούμε, ή την πρώτη κατοικία μου. Τι μπορώ να κάνω γι' αυτό? Και πάνω σε αυτό, Τάσο, συγγνώμη για να βοηθήσω κιόλας. Η πρώτη κατοικία πρέπει να είναι μόνο στην Αθήνα ή μπορεί να έχει δηλώσει και κάποιος πρώτη κατοικία το σπίτι στο χωριό του, ας πούμε, το εξοχικό? Μπορεί του και να έχει δηλώσει και την πρώτη του κατοικία στο χωριό, χωρίς κανένα πρόβλημα. Ωραία. Και τι κάνει με τα φωτοβολταϊκά? Με τα φωτοβολταϊκά μπαίνει στο πρόγραμμα. Φυσικά, η πρώτη ενεργειακή επιθεώρηση θα βγάλει και κάποιο σχέδιο, ας το πούμε, κάποιες προτάσεις και μέσα σε αυτή την πρόταση θα πρέπει να περιέχεται και το φωτοβολταϊκό, το οποίο θα είναι για να εγκατασταθεί, τέλος πάντων. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ είμαι τώρα ένας πολίτης ο οποίος ενδιαφέρομαι να αξιοποιήσω το πρόγραμμα Εξοικονομώ. Πού απευθύνομαι? Απευθύνεστε σε ειδικά γραφεία τα οποία ασχολούνται καθαρά με το Εξοικονομώ, αυτονομώ.
τεχνικά γραφεία που μπορούν να παρέχουν όλες τις συμβουλευτικές υπηρεσίες απέναντι σε αυτό για να μπορέσει να βγάλει τα ενέργεια κάποιος τοπικά όπως οφείλει, γιατί πρέπει να βγουν δύο. Ένα στην αρχή που θα βγάλει την κατηγορία την υφιστάμενη και την, μετά στο τέλος όταν θα γίνουν οι παρεμβάσεις και θα έχει μπει φυσικά στο πρόγραμμα να πιστοποιήσει και την ολοκλήρωσή του. Για να είμαστε και χρηστικοί στον κόσμο, ας υποθέσουμε ότι κάποιος απευθύνεται στο δικό σας γραφείο. Πρέπει να πληρώσει κάτι προκαταβολικά, έρχονται τα χρήματα μέσα από το πρόγραμμα, τι ακριβώς συμβαίνει? Όλες οι δαπάνες του μηχανικού είναι 100% πληρώνονται μέσα από το πρόγραμμα. Άρα και η πρώτη μελέτη μέσα από το πρόγραμμα? Η πρώτη μελέτη όχι. Η πρώτη μελέτη όταν λέμε το πρώτο ενεργειακό πιστοποιητικό, αυτό, όχι. Ναι. Όχι. Αλλά αυτό όμως θα το πληρωθεί, θα τα πάρει πίσω τα χρήματα από το πρόγραμμα. Φαντάζομαι ότι δεν είναι ιδιαίτερα κοστοβόρο αυτό. Όχι, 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 όχι. Ωραία. Επίσης να σε ρωτήσω κάτι. Το πρόγραμμα αυτό περνάει μέσα από τράπεζες. Πώς γίνεται? Μπορεί να γίνει με συγχρηματοδότηση άτοκου δανείου μέσω της τραπέζης, φυσικά. Και αφορά φυσικά η χρηματοδότηση το ποσοστό το οποίο θα έχει επιχορηγηθεί. Μάλιστα. Σε τι ποσοστό του συνολικού κόστους μπορεί να κυμανθεί η επιχορήγηση? Μπορεί να φτάσει έως και το 85%. Μάλιστα. Ανάλογα με τα οικονομικά κριτήρια πάντα, φαντάζομαι, έτσι? Ανάλογα και τις επέμβασεις που θα γίνει. Mm-hmm. Δηλαδή το 85% φυσικά μιλάμε για έως 20.000 ευρώ επεμβάσεων κόστους. Mm-hmm. Και σε περίπτωση που έχουμε πιάσει και κάποια άλλα κριτήρια για να μπορέσουμε να το πιάσουμε αυτό το 85%. Τάσο, αν κάποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας με το γραφείο που έχετε μαζί με τον Δημήτρη τον Ζαχαράτο, τι ακριβώς, σε ποιο τηλέφωνο επικοινωνία θα σας βρει ή σε ποιο mail? Μπορώ να σας τα αφήσω στο τηλεφωνικό σας κέντρο. Πολύ ωραία. Να μπορέσουν να επικοινωνήσουν μέσα από εσάς. Και παρέχουμε τα πάντα από το θέμα της μελέτης έως και την επίβλεψη φυσικά των εργασιών και μέρος των εργασιών με δικά μας συνεργεία. Μάλιστα. Τάσο, είναι σαφές ότι ανοίξαμε μια συζήτηση που δεν κλείνει με μια κουβέντα, γιατί είναι πολλά τα ερωτήματα. Θα μας υποσχεθήσω ότι πολύ σύντομα θα τα ξαναπούμε πάνω στο θέμα αυτό. Βεβαίως, βεβαίως. Και καλό θα ήταν αν έχουν ερωτήματα οι τηλεθεατές να σας τα αφήσουν για να απαντηθούν σε μια. Πολύ ωραία. Και αυτό που λες θα το κάνουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση, Τάσο.